Γνωρίζατε ότι το σαμπουάν που χρησιμοποιείτε καθημερινά δεν είναι προϊόν περιποίησης, αλλά μια βιομηχανική επίθεση στους θύλακες των μαλλιών σας. Ενώ εσείς απολαμβάνετε κάτω από το ντους το άρωμα καρύδας ή θαλασσινής άβρας, το τριχωτό της κεφαλής σας απορροφά μια ολόκληρη λίστα χημικών ουσιών που σε πολλές περιπτώσεις αναπτύχθηκαν αρχικά για τον καθαρισμό κινητήρων φορτηγών ή δαπέδων εργοστασίων. Σήμερα τραβάω την κουρτίνα και σας δείχνω την ομοίη αλήθεια για τις πρώτες σε πωλήσεις μάρκες σαμπουάν στην Ελλάδα, οι οποίες καταστρέφουν τα μαλλιά σας και την υγεία του τριχωτού της κεφαλής σας σε αυτό το έτος 2026. Δεν μιλάμε εδώ για ψαλίδα ή για λίγο ξηρά μαλλιά. Μιλάμε για ξεκάθαρα γεγονότα. Μια συστηματική δηλητηρίαση του τριχωτού της κεφαλής με ουσίες που τα εργαστήρια ταξινομούν ως επικίνδυνες. Κοιτάτε τις ετικέτες, αλλά δεν καταλαβαίνετε τι γράφουν. Είστε ασφαλείς. Μισό να δείτε τι περιέχουν τα brands που θεωρείτε εμπιστοσύνης. Από τη μεταμφιεσμένη φορμάλδιουδη, την ουσία που χρησιμοποιείται για τη διατήρηση νεκρών ιστών στα εργαστήρια, μέχρι τις πλαστικές μεμβράνες που στραγγαλίζουν την τρίχα σας, όλα είναι ένας καλά στημένος μηχανισμός για να σας κρατούν εξαρτημένους από τα προϊόντα τους. Βρισκόμαστε στο 2026 και αντιμετωπίζουμε μια επιδημία αλλεργιών και ερεθισμών που πυροδοτούνται από επιθετικά απορρυπαντικά και συντηρητικά που αναστατώνουν το ορμονικό σας σύστημα. Εγώ ονομάζω αυτή τη διαδικασία το φαινόμενο της αμοβολής. Όταν χρησιμοποιείτε ένα σαμπουάν γεμάτο σκληρά χημικά, είναι σαν να καθαρίζετε τα παράθυρά σας με ένα βιομηχανικό πιεστικό. Το τζάμι γίνεται καθαρό για ένα δευτερόλεπτο, αλλά τα λάστιχα και το πλαίσιο καταστρέφονται για πάντα. Το τριχωτό της κεφαλής σας πανικοβάλλεται, αρχίζει να παράγει υπερβολικό σμίγμα για να προστατευτεί, εσείς νιώθετε ότι τα μαλλιά λαδώνουν πιο γρήγορα, οπότε λούζεστε ξανά. Και κάπως έτσι μπαίνετε σε έναν φαύλο κύκλο από τον οποίο οι πολυεθνικές βγάζουν δισεκατομμύρια. Αν βαρεθήκατε να είστε το πειραματόζωο της χημικής βιομηχανίας, μείνετε μαζί μου. Ακολουθεί η αυτοψία των ετικετών. 1. Οι αμοβολιστές του τριχωτού σας, Head και Shoulders και Garnier Fructis. Ποιος δεν γνωρίζει το διάσημο μπουκάλι του αντιπιτηριδικού? Ακούγεται σαν θαύμα, έτσι δεν είναι? Αλλά η πραγματικότητα είναι ένας ορμονικός κίνδυνος. Η ουσία STAR, το Zinc Pyrithione, είναι ένα σαμποτάζ κατά του ενδοκρινικού συστήματος. Αν και σκοτώνει τους μύκητες, αυτή η ουσία χακάρει την ορμονική σας ισορροπία. Επιπλέον, πολλά από αυτά τα προϊόντα περιέχουν parabens, ουσίες με δράση παρόμοια με τα ιστρογόνα που έχουν αρχίσει να ανησυχούν ακόμη και τις μεγάλες υγειονομικές αρχές. Και το χειρότερο είναι το επιχειρηματικό μοντέλο. Το να χρησιμοποιείτε Head και Shoulders για την πιτηρίδα είναι σαν να ρίχνετε βενζίνη σε ένα σπίτι που ήδη καίγεται. Είναι τόσο επιθετικό που ξηραίνει το τριχωτό της κεφαλής σας, αναγκάζοντάς το να παράγει ακόμα περισσότερη πιτηρίδα για να αντισταθμίσει τη ζημιά. Το αποτέλεσμα: είστε εγκλωβισμένοι για μια ζωή να αγοράζετε το ίδιο προϊόν. Μετά έχουμε το Garnier Fructis. Κάτω από τη μάσκα της δύναμης των φρούτων, λαμβάνετε μια βιομηχανική θεραπεία απολύπανσης με βάση το Sodium Lauryl Sulfate, SLS, και το Ammonium Lauryl Sulfate. Αυτές είναι ουσίες εξαιρετικής βαναυσότητας που χρησιμοποιούνται στον βιομηχανικό καθαρισμό. Το τριχωτό της κεφαλής σας μπαίνει σε κατάσταση συναγερμού, παράγει σμίγμα με απόγνωση και εσείς βρίσκεστε να πρέπει να λούζεστε καθημερινά. Επιπλέον, ουσίες όπως η μεθυλισόθιαζολινών είναι συντηρητικά τόσο επιθετικά που οι δερματολόγοι το 2026 μιλούν για μια πραγματική επιδημία δερματίτιδας εξ επαφής εξαιτίας τους. 2. Dove. Οι ταριχευτές και το ψέμα του απαλού δέρματος. Το Dove πουλιέται κάτω από το σλόγγαν της πραγματικής φροντίδας. Το μάρκετινγκ είναι ιδιοφυές, αλλά τα συστατικά είναι ένας βιολογικός εφιάλτης. Πολλά σαμπουάν Dove περιέχουν DMDM hydantoin, έναν παράγοντα που απελευθερώνει φορμαλδέουδη. Ξέρετε τι είναι η φορμαλδέουδη? Είναι η ουσία που χρησιμοποιείται για τη διατήρηση πτωμάτων ή βατράχων σε φορμόλι στα μαθήματα βιολογίας. Είναι ένα γνωστό καρκινογόνο. Η βιομηχανία λέει πάντα: η ποσότητα είναι ελάχιστη. Αλλά κάνουν ένα σοβαρό λάθος: τη βιοσυσσόρευση. Δεν χρησιμοποιείται μόνο το σαμπουάν.
Χρησιμοποιείτε επίσης κρέμα μαλλιών, λοσιόν σώματος, κρέμα χεριών και αποσμητικό. Όλα περιέχουν χημικά συντηρητικά. Είναι σαν μια ρώσικη ρουλέτα. Κάθε δόση φαίνεται ασφαλής, αλλά μετά από 30 χρόνια χρήσης, το σώμα σας είναι γεμάτο από αυτό το χημικό απόβλητο που δεν μπορεί να αποβάλει, αποθηκεύοντάς το στο σηκώτη και στον λιπόδι ιστό. 3. Τρεσεμέ. Το σκάνδαλο της τριχόπτωσης. Το τρεσεμέ ακούγεται σαν πολυτελές κομμωτήριο, αλλά ανήκει στην αυτοκρατορία της Unilever και βρέθηκε στο επίκεντρο μαζικών δικαστικών αγώνων στη ΣΥΠΙΑΤΑ, οι αντίλαλοι, των οποίων φτάνουν και σε εμάς. Το πρόβλημα: οι υψηλές συγκεντρώσεις DMDM hydantoin, οι οποίες σε πολλές τεκμηριωμένες περιπτώσεις οδήγησαν σε τριχόπτωση με τούφες. Εγώ το ονομάζω αυτό χημική γκιλοτίνα. Ενώ το σαμπουάν δίνει λάμψη στα μαλλιά στην επιφάνεια, τα χημικά κόβουν την τρίχα στη ρίζα. Οι θύλακες φλεγμένουν τόσο πολύ που απλώς απορρίπτουν την τρίχα. Επιπλέον, περιέχει συχνά προπυλίν γλάικολ, ένα συστατικό που βρίσκεται στο αντιψυκτικό αυτοκινήτων. Αυτό θέλετε πραγματικά να βάζετε στο επαγγελματικό τριχωτό της κεφαλής σας. 4. Herbal Essences. Ο λύκος με προβιά προβάτου. Η μεγαλύτερη ηρωνία του σούπερ μάρκετ. Εικόνες με τη φύση. Λουλούδια στη συσκευασία. Ένα όνομα που παραπέμπει σε κήπους βοτάνων. Ωστόσο, όταν διαβάζετε την ετικέτα, βρίσκεται τα πάντα εκτός από φύση. Κάτω από τον ασαφή όρο parfum ή fragrance, η βιομηχανία κρύβει τα μεγαλύτερα μυστικά της. Ο νόμος επιτρέπει κάτω από αυτή τη μία λέξη να κρύβονται πάνω από 3.000 διαφορετικές χημικές ουσίες. Πολλές από αυτές είναι ισχυρά αλλεργιογόνα ή ορμονικοί διαταράκτες. Δεν αγοράζετε ουσία φυτών, αγοράζετε μία οσφρητική μάσκα για μία φτηνή χημική φόρμουλα. Γιατί το σαμπουάν πρέπει να είναι πράσινο σμαραγδί. Τα μαλλιά σας δεν χρειάζονται τεχνητές χρωστικές ουσίες, αλλά πραγματική προστασία. 5. Οι βασιλιάδες του πλαστικού. Pantene, Elvive και Gliss. Αυτές οι μάρκες υπόσχονται λάμψη κομμωτηρίου σε λίγα δευτερόλεπτα. Η αλήθεια. Σιλικόνες σε αυθονία. Φανταστείτε τις σιλικόνες σαν μια μεμβράνη τροφίμων, πλαστική μεμβράνη, με την οποία τυλίγεται κάθε τρίχα. Από έξω φαίνεται λαμπερό και μεταξένιο, αλλά από κάτω η τρίχα ασφικτιά. Δεν μπορεί πλέον να λάβει ενυδάτωση, δεν μπορεί να αναπνεύσει. Το Gliss της Schwarzkopf, κάθετος Henkel, είναι ο ειδικός σε αυτόν τον φαύλο κύκλο. Το θεϊκό άλας καταστρέφει τα μαλλιά, τα διωγγώνει και για να κρύψει την καταστροφή, ο κατασκευαστής βομβαρδίζει με σιλικόνη στο φουλ. Είναι ακριβώς όπως η τακτική ενός dealer. Καταστρέφει τα μαλλιά σας ώστε να είστε αναγκασμένοι να αγοράσετε και τους ορούς επανόρθωσης για να καλύψετε την καταστροφή. Είστε φυλακισμένοι σε ένα στρώμα πλαστικού, ενώ το τριχωτό της κεφαλής σας ασφικτιά κάτω από αυτή τη χημική μεμβράνη. Η λύση. Πώς να ανακτήσετε την αξιοπρέπεια της προσωπικής φροντίδας? Δεν είστε υποχρεωμένοι να είστε θύματα αυτού του συστήματος. Υπάρχουν μάρκες που αποδεικνύουν ότι η υγιεινή δεν πρέπει να σημαίνει χημικό έγκαυμα. Η premium επιλογή, αλλά ασφαλής. Weleda. Χρησιμοποιούν φυσικούς καθαριστικούς παράγοντες από ζάχαρη και καρύδα. Είναι αυτό που εγώ ονομάζω υγρός χρυσός. Δεν κάνουν πολύ αφρό. Αλλά προσοχή, ο αφρός δεν σημαίνει καθαρισμός. Ο αφρός είναι απλώς ένα τέχνασμα του μάρκετινγκ για να σας κάνει να πιστεύετε ότι καθαρίζει καλύτερα. Η Weleda σέβεται τον προστατευτικό φραγμό του δέρματος. Η οικονομική επιλογή Alverde DM είναι η βιολογική σας ασπίδα προστασίας για μικρό προϋπολογισμό. Με λίγα ευρώ έχετε πιστοποιημένες φόρμουλες, χωρίς πλαστικό, χωρίς parabens, χωρίς ουσίες διατήρησης πτωμάτων. Η πρόκληση των 4 εβδομάδων, η αποτοξίνωση από το πλαστικό, προσοχή. Αν περάσετε από το κλασικό σας σαμπουάν με σιλικόνη σε ένα φυσικό, τα μαλλιά σας θα επαναστατήσουν. Είναι σαν στερητικό σύνδρομο. Τις πρώτες 2 εβδομάδες μπορεί να σας φαίνονται άγρια ή λιπαρά, επειδή η πλαστική μεμβράνη πάνω τους αρχίζει να αποσυντίθεται. Να έχετε υπομονή. Μετά από περίπου 1 μήνα, το τριχωτό της κεφαλής θα εξισορροπηθεί ξανά και τα μαλλιά σας θα έχουν μια υγιή λάμψη που έρχεται από μέσα,
όχι από ένα εργοστάσιο πολυμερών. Η στρατηγική επιβίωσης σας στο σούπερ μάρκετ, ο κανόνας των 5 συστατικών. Αν τα πρώτα 5 συστατικά είναι χημικές ονομασίες που ακούγονται σαν βιολογικά όπλα, για παράδειγμα sodium laureth sulfate, methylisothiazolinone, αφήστε το προϊόν πίσω στο ράφι. Προσοχή στο vegan label. Ακόμα και τα vegan προϊόντα μπορεί να είναι γεμάτα χημικά, αλλά σας βοηθά να αποφύγετε ορισμένα συστατικά ζωικής προέλευσης ή αμφίβολες διαδικασίες δοκιμών. Το λιγότερο είναι περισσότερο. Λούζεστε λιγότερο συχνά. Δεν χρειάζεστε καθημερινό λούσιμο αν το τριχωτό της κεφαλής σας δεν δέχεται επίθεση από χημικά. Η βιομηχανία καλλυντικών το 2020 ποντάρει στο ότι θα είστε τεμπέληδες και θα αγοράσετε το πιο πολύχρωμο μπουκάλι. Θέλουν να καταστρέψετε τα μαλλιά σας, ώστε αύριο να μπορούν να σας πουλήσουν τον σωτήριο ορό. Σπάστε αυτόν τον φαύλο κύκλο. Μην ξεχνάτε, το κεφάλι σας, η επιλογή σας. Σοκαριστήκατε από την αλήθεια για τις τοξικές ουσίες στο Dove ή από το σκάνδαλο τριχόπτωσης της Τρεσεμέ. Μοιραστείτε αυτό το υλικό με οποιονδήποτε νοιάζεται για την υγεία του. Πρέπει να πάρουμε την εκπαίδευση στα χέρια μας. Γράψτε μου στα σχόλια. Ποια τοξική μάρκα φεύγει οριστικά από τον ντους σας από σήμερα?